λοιπόν με μια κυρία η οποία είναι στη Γαλλία. Μένει χρόνια εκεί και μην έρθει εκεί εδώ και είναι βρώμικα και είναι μπίχλα και είναι έτσι και είναι αλλιώς. Εν τω μεταξύ αυτή η κυρία είχε αλλάξει το όνομά της από ελληνικό σε γαλλικό. Μου λέει, όταν έρθεις εδώ, καλά θα κάνει να το συνηθίζει αυτό το όνομα μου κάνει. Δηλαδή της λέω είναι σαν να ακούω εδώ το Κώστας, το Μίτσος, το Γιάννης και τα ρέστα. Αυτό μου λες. Τόσο απέφθη της λέω για τι χώρα σου έχεις. Που άλλαξες το όνομά σου σε γαλλικό και να λες μια χώρα που σε ταΐζει και σε ποτίζει και σου δίνει κάμποσα λεφτά, ότι είναι βρώμικη, ότι είναι μπίχλα, ότι είναι έτσι. Της λέω πες ότι δεν θες να έρθει κανένας άλλος. Μη σου κλέψουμε τη θέση από κανένα εστιατόριο, από το Σικουάνα, από το να ρεμβάζεις. Έτσι δεν είναι. Της λέω χρειάζεται να μας αλλάζουν τις ταυτότητες όταν ερχόμαστε εκεί, να ξέρω. Δηλαδή θα με λένε, ξέρω εγώ, από Κώστα, γαλλικό, πώς το λένε, προστά, δεν ξέρω. Το Κώστα στα γαλλικά, έτσι λέω θα με λένε. Θα χρειαστεί λέω, θα με αναγκάσουν να αλλάξω ταυτότητα. Ποιο είναι το συμπέρασμα? Ότι περισσότεροι έξω τους νέους όχι. Γιατί τους περάνε για βάρη και μην τους κλέψουν την πρωτιά. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Εγώ τα υπόλοιπα τα έχω πει. Όλα αναλυτικά. Εγώ θα βοηθήσω μια χρειαστεί. Γιατί έτσι είμαι εγώ. Πολύ απλά. No.